Λοιπόν, όπως φαντάζομαι διάφοροι θα είδατε, το μοτέρ με την τουρμπίνα και πήρε μπρος και δούλεψε και βαστάει και ρελαντί. Δείχνει δηλαδή να δουλεύει και πολύ σωστά. Υπάρχει ένα ζήτημα βέβαια, καίει πολλά λάδια. Αυτά τα λάδια τώρα που καίει δεν είναι από την τουρμπίνα, είναι από το μοτέρ. Και αυτό διότι το μοτέρ ήταν ήδη κουδούνι. Όσοι παρακολουθείτε τα βίντεο θα έχετε δει ότι το μοτέρ την τελευταία φορά που πήγαμε και στο βουνό ακόμα έκαιγε πάρα πολλά λάδια. Τώρα κατά τη διάρκεια της κατασκευής μου έπεσε κιόλας στον κύλιδρο, εν πάση περιπτώσει, ένα κομμάτι μέταλλο. Τόσο. Το οποίο δεν το πήρα χαμπάρι και μετά συνδύασα ότι αυτό το κομμάτι πρέπει να έχει πάει μέσα. Οπότε αυτό μόλις πήρε μπρος και λειτουργήσε την πρώτη φορά, πρέπει να τα έκανε όλα μέσα ρόιδο. Σαν τζιμινιέρα καπνίζει. Άρα θα πάει για λύσιμο. Πριν πάει για λύσιμο, όμως θα το βγάλουμε μια βόλτα να δούμε δουλεύει και καθόλου. Γιατί, η τουρμπίνα περιστρέφεται ας πούμε με τα καυσαέρια του κινητήρα, αλλά κάνει τίποτα. Καταρχήν τσουλάει ή μπερδεύει. Δείχνει να δουλεύει καλά, αλλά δεν ξέρουμε τι κάνει. Και μετά μπορεί να χρειαστεί να παίξουμε με ζιγκλέρ και τέτοια. Άρα να δούμε δουλεύει και αν δουλεύει πώς δουλεύει. Έχει προβλήματα, να του βάλουμε ζιγκλέρ κτλ. Και εκεί θα δούμε τι γίνεται. Αφού λοιπόν το κάνουμε και αυτό, μετά θα το λύσω την κεφαλή όπως είναι και τον κύλιδρο, θα τα βγάλω έξω και θα κάνουμε ένα ψηλό rebuild. Αυτή τη φορά θα το κάνω εγώ μόνος μου με βίντεο που θα δω από το YouTube. Πάνω κάτω ξέρω, αλλά χρονισμούς τέτοια δεν τα ξέρω, θα τα κάνουμε παρέα. Για να πάμε όμως βόλτα, όπως έχουμε πει, θέλουμε τη λίπανση της τουρμπίνας. Σας έχω ξαναπεί ότι θα έπαιρνα είτε λάδι από το μοτέρ, είτε λάδι από χωριστό κάρτερ, το οποίο είναι αυτό εδώ. Έφτιαξα αυτό εδώ, όχι μόνος μου το φτιάξανε τέλος πάντων, το παρήγγειλα δηλαδή. Αυτό θα προσαρμοστεί, θα δω τώρα πώς θα προσαρμοστεί κάπως έτσι εδώ κάτω. Από τη μία θα παίρνει λάδι, από την άλλη θα επιστρέφει το λάδι. Θέλει και μία εξαέρωση. Δεν έχω τριζόνια, αν τα ακούσατε, αυτό είναι το κινητό μου. Έχω κουνούπια, είχα μάλλον κουνούπια πολλά, τώρα με το κρύο πάνε χαμένα. Πάμε να δούμε τώρα πώς περίπου θα το βάλουμε αυτό. Για να το βάλουμε λοιπόν αυτό, πρέπει να κάνουμε και ένα μπράκετ. Και αυτό που έχω σκεφτεί εγώ τώρα είναι αυτό. Όπως φαίνεται τώρα εκεί άραγε. Δηλαδή θα το κόψω έτσι, εδώ. Θα το δείτε. Λοιπόν, έφτιαξα αυτό, το οποίο θα μπει κάπως έτσι. Θα δώσω πάνω και στην τρύπα της. Και έτσι να θέλουμε, πάλι και έτσι γίνεται. Τελεία. Θα πιάσει εκεί και με δύο σφιχτήρες έτσι εδώ. Λοιπόν, και σιγά σιγά τώρα αυτό θα το στραβώσουμε να έρθει να ταιριάξει κάπως έτσι λίγο το σχήμα του. Να έρθει να γίνει, ρε παιδί μου, όπως είναι περίπου αυτό. Αυτό είναι μια απλή γωνιά, όχι γωνιά, τετράγωνο 2x4 που λένε. Γιατί το άλλο εύκολο το πήγα αυτό, τώρα γιατί δυσκολεύω. Και μετά και ένα βάψιμο, να τα αφήσουμε έτσι. Δεν είναι τίποτα. Πρέπει να έρθει αρκετά καλά κοντά, γιατί μετά θα πάρω έναν, και αυτός κάνει, τέτοιο σφιχτήρα. Για αρχή θα πάμε με κανέναν τέτοιο. Ορίστε. Αυτό είναι το αποτέλεσμα. Επίσης κάπως πρέπει να δούμε πόσο λάδι χωράει. Τώρα αυτό εδώ είναι μια εξαέρωση για τις αναθυμιάσεις του λαδιού, γιατί δεν μπορεί να είναι εντελώς κλειστό το κύκλωμα. Γιατί άμα δεν δούμε πόσο λάδι παίρνει, τι κάνουμε? Σύριγγες. Μετρήσουμε πόσο λάδι θα πάρει μέσα και το σημειώσουμε κάπου εδώ, το χαράξουμε. Μπορούμε βέβαια να μην το δοκιμάσουμε με λάδι, να το δοκιμάσουμε με νερό. «50, 100, 150, 200, 250, 300, όπα, εκεί, άρα γύρω στα ουσιαστικά 250 ml θέλει. Κάνουμε εδώ τώρα μία τρύπα, κάπως έτσι εδώ.
Η ανησυχία μου είναι ότι πάει πολύ κοντά στην εξάτμιση. Αυτό με προβληματίζει, να πω την αλήθεια. Είναι πολύ κοντά στην εξάτμιση. Θα πρέπει να πάρω ταινία. Πρέπει να πάρω αυτή την ταινία, τη θερμομονωτική. Λοιπόν, αυτό αν μείνει ένα, σίγουρα θα το κόψει. Κραδασμούς. Σίγουρα θα το κόψει αυτό. Αν μείνει ένα, δεν υπάρχει περίπτωση. Εδώ, να λυγίσει μέσα. Γίνεται. Καλούτσικο φαίνεται. Έτσι. Το άλλο έτσι. Λοιπόν, τώρα κοιτάξτε να δείτε τι άλλο συμβαίνει. Κάποια από τα πράγματα που φτιάχνω, όπως αυτό εδώ τώρα, είναι αρκετά πρόχειρα. Και τι εννοώ. Ούτως ή άλλως, το μηχανάκι θα χρειαστεί να το λύσω. Εν τω μεταξύ, έχω και κάποιες συμβουλές από φίλους, και να ξέρετε, όχι φίλους, εννοώ ανθρώπους που βλέπουν τα βίντεο και μου λένε τις απόψεις τους. Τις οποίες, να ξέρετε, τις ακούω με πάρα πολύ ενδιαφέρον, γιατί δεν τα ξέρουμε όλα, ρε παιδιά, και όπως σας είπα, δεν είμαι μηχανικός. Ο καθένας μου λέει μια ιδέα, ας πούμε. Επειδή λοιπόν ούτως ή άλλως θα χρειαστεί να το λύσω το μηχανάκι, κάνω κάποιες τώρα πατέντες, οι οποίες δεν ενδείκνυνται, ρε παιδί μου, τώρα αυτό το... μάλιστα. Λοιπόν, αυτό τώρα δεν ενδείκνυται για στήριγμα, αλλά το κάνω για να στηρίξω κατά κάποιο τρόπο τη σωλήνα αυτήν εδώ, τη χοντρή, για να προχωρήσει το build, κατάλαβες, και να δούμε δουλεύει, γιατί εκεί είναι το ζήτημα όλο. Ωραία, έχουμε έρθει μέχρι εδώ, αλλά το θέμα είναι, δουλεύει αυτή η ιστορία? Γιατί άμα δεν δουλεύει, να το βράσω. Άρα τώρα κάνω κάποια πράγματα προσωρινά, βέβαια ουδέν μονιμότερον του προσωρινού, και μετέπειτα, αφού δω ότι κάτι γίνεται, κάτι δουλεύει, και αφού ανοίξω και το μοτέρ να δω τι θέλει, εδώ ας πούμε δεν με ικανοποιεί και τόσο που έρχεται τόσο κοντά στην εξάτμιση. Άρα λοιπόν, επειδή δουλεύω, ξεχνάω και τι έχω πει. Φτιάχνω λοιπόν πρόχειρα κάποιες καταστάσεις, ώστε να δουλέψει η εισαγωγή και η επιστροφή του λαδιού, για να το πάω μια βόλτα. Γιατί στο ρελαντί δούλεψε. Στη βόλτα τι θα κάνει? Είναι μια μεγάλη απορία μου αυτή, και φαντάζομαι και δική σας. Οπότε παιδιά, θεωρητικά γεμίζω λάδι και είμαστε good to go. Να το βγάλω από εδώ να παίρνει αέρα. Να πάει καλύτερα το λάδι κάτω. $150. $200. Λοιπόν, παιδιά, ο Θεός βοηθός τώρα. Μόλις ήρθε το λαδάκι, άρα όλα βαίνουν καλώς. Παιδιά, λοιπόν, φαίνεται ότι λειτουργεί, άρα είμαστε ok. Το ερχόμενο Σαββατοκύριακο να το πάμε βόλτα. Αν την πάρετε αυτή την τουρμπίνα τελικά, να αποφασίσει κάποιος να κάνει κάτι τέτοιο, μην κάνετε τη μαλακία που έκανα εγώ. Διαβάστε τις προδιαγραφές του κατασκευαστή. Λοιπόν, Ecotrons, οικοτρώνες. Eco EFI. Και εδώ γράφει τα πάντα. Σου έχει όλα, επειδή μου είμαι όλο και κι άλλος μήπως την έχω συνδέσει ανάποδα. In, out, ιστορίες, να oil inlet. Εδώ, outlet. Σας λέει εδώ για το λάδι, για το ξύδι, τα πάντα. Έτσι, έχει εδώ και τα τέτοια. Εντάξει, Ecotrons.
Και μάλιστα μαζί υπάρχει και η αντλία της. Φίλος από το εξωτερικό μου το είπε. Υπάρχει και η αντλία της Νάτι, η οποία δεν είναι και ακριβή, νομίζω έχει $59, κάτι τέτοιο, άρα δεν είναι απαγορευτική. Εντάξει, τώρα αυτή εκεί είχε 8 ευρώ να πούμε. Αλλά σου δίνει τα πάντα, όλες τις πιέσεις που πρέπει να δουλεύει, τα πάντα όλα. Ό,τι είναι. Εγώ δεν τα είχα διαβάσει όλα αυτά και καθόμουν και τα ψάχνα. Αυτά. Οπότε το επόμενο βήμα τώρα είναι να πάμε βόλτα. Λοιπόν, παιδιά, αύριο είναι μεγάλη μέρα. Θα το πάμε για το test drive. Test run, ξέρω εγώ. Γαμώ. Σας αρέσουν και τα καντήλια. Τι έκανα, το σπάσα. Οπότε η ώρα της αλήθειας είναι τώρα, παιδιά. Όχι τώρα. Εν πάση περιπτώσει, τώρα θα δούμε τι έχει γίνει τελικά. Μέχρι να το βάλεις μπροστά και να τσουλήσει είναι το θέμα. Τσουλάει. Σιγά ρε Μπρουνό. Είναι και λίγο χαλαρή αλυσίδα. Μελετημένα όλα, ρε. Πω. Λέμε τώρα. Μην ξεχνιόμαστε. Εκεί. Πώς θα το κατεβάσουμε. Λοιπόν, παιδιά, ήρθε η μεγάλη ώρα. Πάμε να το δοκιμάσουμε, να δούμε τι σκατά κάνει. Δεν ξέρω αν θα δουλέψει τώρα εκεί πέρα. Με έχει πιάσει αδειμονία. Πού είναι τα ξεφτύλια, τα ρεμάλια, εκεί πάνω. Δεν θα ασφαλίσει αυτό. Είπε ο Γιώργος, Αυτή είναι η ράπα που είσαι μέσα στο μαγαζί. Στο μαγαζί, ρε μάγκα. Στο μάρκετ και έρχομαι στη δουλειά, κόβει την πινακίδα. Όχι, λέει, ξέχασα το κλειδί, ξέρεις. Ωραίο είναι. Το δοχειάκι είναι καλό πάντως, φίλε. Χάλκινο είναι καλό δοχειάκι. Ναι, ρε. Πανιά δεν πήρα. Έχω εγώ ένα πανί κάτω από τη σένα. Καλά, άμα χρειαστεί, Γιώργη. Έτσι, μου. Έλα ρε πως. Ρε φίλε, διακόπτη. Πού είναι το ντουμάνι? Το μυρίζω βέβαια.
Κοίτα να ακούγεται. Ωρε φίλε. Ωραία, τι γίνεται σήμερα. Όχο. Φίλε, και ακούγεται κιόλας. Κάνει σου, ναι. Ναι σου λέω. Ρε ναι σου λέω. Πολύ ψηλά το ρελατί. Μάγκες, μια χαρά παίζει. Λοιπόν, κλείσε τότε, σβήσε. Λοιπόν, και δούλευε και σήκωσε και πίεση. Και τον καφέ μας έπιαμε με τους φίλους. Κάβλωσα. Ελπίζω να ακουγόταν εκεί καθόλου. Όποιος το καβάλαγε, ας πούμε, και το βολτάρι, το άκουγε. Τώρα, αν θα ακούγεται και στο βίντεο, δεν ξέρω, παιδιά. Όξο. Λοιπόν, το επόμενο στάδιο τώρα είναι να το λύσω μόνος μου όμως, γιατί εκεί είναι το ζουμί. Αλλιώς άμα είναι, το δίνω στον αδερφό μου και σε 2 μέρες το έχουμε φτιάξει. Πάμε σίγουρα για ελαττήρια. Βέβαια φαντάζομαι ότι θα θέλει και πιστόνια, θα θέλει και κυλίνδρους, όλα θα τα θέλει τώρα αυτό. Ό,τι βγει, παιδιά. Ό,τι βγει. Τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι.